Για μένα independent καλλιτέχνης είναι το να κλαις τα πρωινά και το να κοιμάσαι ήρεμα στο βράδυ. Ωραία, ας είμαστε ειλικρινείς, αν δεν υπάρχει κεφάλαιο προσωπικό, είναι πολύ δύσκολο γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να δείξεις. Πέρα από το κομμάτι το οποίο θα ηχογραφήσεις, υπάρχει το γραφιστικό κομμάτι, υπάρχει το εξώφυλλό σου, υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι θα πρέπει να σε προμοτάρουν για τη δουλειά. Δηλαδή, αν ας πούμε πάει απλώς κάποιος και γράψει ένα κομμάτι, μετά όλο αυτό το πράγμα πρέπει να υπάρξει ένα ταξίδι για να κυλήσει. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, υπάρχει προσωπικό κεφάλαιο, αν δεν κάνεις κάτι άλλο side, παράλληλα για να παίρνεις από εκεί και να μπατζετάρεις αυτή τη δουλειά, δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ να φανταστώ πώς γίνεται. Δηλαδή, γι' αυτό λένε πάντα, ειδικά στην Ελλάδα, ότι κάνεις και κάτι άλλο. Δηλαδή, σε ρωτάνε, το οποίο μας ενοχλεί πάρα πολύ όταν μας το λένε. Δηλαδή, κάθε artist, όταν το ρωτάνε αυτό το πράγμα, λέω: αυτή είναι η δουλειά μας, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Αλλά απ' την άλλη, όντως πρέπει κάτι να έχεις ή να κάνεις και κάτι πάνω σε αυτό εξωτερικά για να σε βοηθήσει. Όπως επίσης δεν υπάρχει και πέρα από τις δραματικές σχολές, δεν υπάρχει καμία σχολή για καλλιτέχνες. Δηλαδή, πέρα από αυτό. Πας σε ένα μουσικό γυμνάσιο, μετέπειτα τι γίνεται. Πας σε ένα μουσικό σχολείο, μετέπειτα τι γίνεται. Δηλαδή, δεν υπάρχει. Εντάξει, υπάρχει μια έλλειψη στη χώρα μας. Αντιλαμβάνομαι ότι δεν θεωρείται δουλειά από κανέναν. Και πραγματικά, εάν κάτσουν οι άνθρωποι αυτοί και σκεφτούν πόσα χρόνια σπουδών έχουμε κάνει, τι τρέξιμο δίνει ο καθένας μόνος του για αυτό το πράγμα, έτσι. Πραγματικά είναι μία από τις πιο δύσκολες δουλειές. Εγώ αρχικά αυτό που θα πρότεινα σε οποιοδήποτε νέο artist θέλει να ξεκινήσει να κάνει τη δική του φάση θα ήταν να μην κάνει κάποιο deal με μια δισκογραφική εταιρεία, τουλάχιστον στην αρχή, γιατί θεωρώ ότι υπάρχει μέσω του ίντερνετ όντως μπορεί να βοηθηθεί πάρα πολύ και τα πράγματα έχουν αλλάξει τόσο πολύ και νομίζω ότι έχει αρκετά αρνητικά το ίντερνετ, αλλά έχει και πολλά θετικά και ιδιαίτερα για τους artist που είναι ανεξάρτητοι. Βοηθάει πάρα πολύ στο να προχωρήσει η δουλειά τους worldwide, δηλαδή αυτό δεν μπορούσε να το κάνει παλιά κάποιος. Υπάρχει ένα community σίγουρα και με τους οργανισμούς που έχουν αναλάβει τα δικαιώματα των καλλιτεχνών, στους οποίους είμαι σε έναν είμαι και εγώ μέσα και η αλήθεια είναι ότι πάντα ξέρεις μας σπαμάρουν με ανακοινώσεις, με πράγματα τα οποία κάνουμε meetings και τα λοιπά για να μιλάμε και να διεκδικούμε όλο και περισσότερα πράγματα. Το πρόβλημα είναι ότι σε αυτά τα meetings ας πούμε οι περισσότεροι δεν βρίσκονται, δηλαδή ουσιαστικά διεκδικούμε, είμαστε δεν ξέρω εγώ 10.000 άτομα, σου λέει μπες σε μια συνέλευση να δεις τι λέμε, κάνε το. Ποτέ. Είναι όλα ημιτελείς πάντα. Δηλαδή, αντιλαμβάνομαι ότι και από την πλευρά των καλλιτεχνών υπάρχει ένα ούφο και τώρα τι θα γίνει. Δεν πρόκειται. Και να πάω εκεί και να το διεκδικήσω, δεν πρόκειται να γίνει κάτι. Είναι κακό αυτό που λέω. Γιατί αν δεν το κάνει η πρώτη ύλη αυτό το βήμα, δεν πρόκειται να πιστεί κάποιος από πάνω. Αλλά δυστυχώς τα πράγματα είναι έτσι. Αυτό βιώνω εγώ και είμαι μικρή σε αυτό ακόμα. Δηλαδή, σου λέω με τα 2-3 τελευταία χρόνια μέσα σε αυτό. Αλλά βλέπω μία αδιαφορία από την πλευρά των καλλιτεχνών και νομίζω ότι είναι δυσπιστία. Είναι η δυσπιστία, δηλαδή ότι δεν πρόκειται να καταφέρουμε κάτι. Έτσι δεν πάμε πουθενά βέβαια. Αντιλαμβάνεσαι το δικό σου sexiness σαν μια μορφή ενδυνάμωσης? Εγώ αυτό που θέλω να καταφέρω είναι δεν ξέρω, μπορεί κάποια στιγμή να μου έρθει να βγω στο σκηνή με τα εσώρουχα. Δεν με νοιάζει καθόλου το τι θα πούνε από κάτω και θέλω να καταφέρω να το δώσω αυτό σε όσα κορίτσια το σκέφτονται αυτή τη στιγμή. Ξέρεις πόσες φορές μου έχει τύχει να είμαι σε καμαρίνι με άλλοι artist, ας πούμε, και να μου λέει μήπως φαίνεται too much, μήπως είναι πολύ αυτό το ένα τ' άλλο. Και κάθομαι και σκέφτομαι, η απάντηση που θα δώσω τώρα είναι καθοριστική. Η τέχνη δεν πρέπει να έχει κουτάκια, ούτε πρέπει να κλείνει κάποιος τη σκέψη του. Γιατί, εγώ δημιουργώ ένα κομμάτι, πίσω από αυτό υπάρχει μια εικόνα για ένα βίντεο που θέλω να κάνω. Υπάρχει ένα όραμα. Αυτό το όραμα, εάν καθίσω και το κλείσω και πω, κοίτα, απλά δεν πρέπει να είμαι και πολύ, ξέρεις, να γδυθώ πολύ, να μην δείχνω πολλά μέρη του σώματός μου ή οτιδήποτε, έχει φύγει όλη η δημιουργία, έχει φύγει η έμπνευση, έχει φύγει αυτό το pure αυτής της φάσης. Οπότε
δεν με νοιάζει καθόλου. Είμαι στη φάση που πραγματικά και πλέον χαίρομαι για τον εαυτό μου γιατί είμαι απελευθερωμένη σε αυτό. Παλιά δεν ήμουν. Ήμουνα κι εγώ μέσα στη φάση που σκεφτόμουν πάρα πολύ πώς θα φανώ, το ένα τ' άλλο. Δεν με νοιάζει καθόλου. Το μόνο που με ενδιαφέρει είναι να κάνω 100% αυτό που θέλω εγώ, το όραμά μου και από εκεί και πέρα. Αν αρέσει, it's okay. Αν δεν αρέσει, πάλι it's okay. Και με πεισμώνει κιόλας αυτό και θέλω να πείσω ότι ξέρεις. Κοίταξέ με, γιατί θα σε εντυπωσιάσω κάποια στιγμή. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι το 24, το 26. Δηλαδή, είμαι σε αυτή τη φάση της ζωής μου τώρα πλέον. Και νομίζω ότι έτσι πρέπει να σκέφτεται ο καθένας. Εντάξει, όσοι είμαστε στη φάση αυτή και μπορούμε να το δείχνουμε στους άλλους, είναι καλό να το δείχνουμε και να μην το θάβουμε αυτό το πράγμα. Ευχαριστώ πολύ που είστε όλοι απόψε εδώ. Είναι ένα πιο privé event σήμερα και έχω καλέσει κόσμο που τον θεωρώ πολύ δικό μου, που έχουν αγαπήσει και τη μουσική μου και τα collaborations που έχω κάνει. Δεν θα άλλαζα τη βάση που έχω εδώ για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί εδώ νιώθω την οικογένειά μου και οι φίλοι μου και οι άνθρωποι μου, τους οποίους μπορείς να τους χτίσεις παντού. Δηλαδή, αν αποφασίσεις ότι εδώ δεν έχω κάτι άλλο και το νιώσεις συναισθηματικά, μπορείς να πας στην Κοπενχάγη, μπορείς να πας στην Νορβηγία, μπορείς να πας στην άκρη του κόσμου και να το ξανακάνεις εκεί από την αρχή. Αλλά από τη στιγμή που δεν έχω νιώσει το turning point ότι ξέρεις, θέλω να αποκοπώ από εδώ, θέλω να φύγω, τέλος, δεν θα το κάνω. Προσπαθώ εδώ με ό,τι όπλα έχω να κάνω αυτό που θεωρώ εγώ καλύτερο για μένα και για τη δουλειά μου. Βλέπω και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό ότι το community αρχίζει πολύ και μεγαλώνει σιγά σιγά. Δηλαδή μέσα σε 3 χρόνια έχει μεγαλώσει αρκετά και όλο ένα προστατούνται και καλλιτέχνες μέσα σε αυτό. Και big makers που δεν είχαμε παλιά τόσους. Και γυναίκες producers που επίσης δεν έχουμε. Σιγά σιγά μπαίνουν στη φάση, οπότε νομίζω ότι εγώ είμαι αισιόδοξη για την Ελλάδα σε αυτό το κομμάτι των καλλιτεχνών. Τώρα το πώς αυτό θα μπορέσουμε να το κάνουμε forward και να μεγαλώσει και να βγει προς τα έξω και να πάει καλά, είναι αυτά που λέγαμε πριν. Αλλά ναι. Μιλώντας για γυναίκες producers, ψάχνεις ενεργά όταν κάνεις μια καινούργια παραγωγή, μπορεί να είναι δίσκος, μπορεί να είναι live, μπορεί να είναι οτιδήποτε, να συνεργαστείς και να δώσεις ευκαιρία συνειδητά, σε κατάλληλη στενότητα, που ξέρεις που υπάρχουν 10 παραγωγοί εκεί πέρα έξω. Η είναι άντρας και μία είναι γυναίκα. Να πεις ότι ξέρεις τι, ότι θέλω να κάνουμε μουσική με γυναίκα, επειδή θα αλλάξει όλο το narrative στο πώς θα είναι ο δίσκος. Full. Και το θέλω και τόσο πολύ. Απλώς δυστυχώς μέχρι τώρα δηλαδή μέχρι πέρυσι, δεν είχα συναντήσει κάποια producer. Είχα συναντήσει beatmakers από το εξωτερικό, κοπέλες, που έχω και staff τους και έχω κρατήσει και σίγουρα θέλω να δουλέψω μαζί τους, αλλά στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Έχουμε έλλειψη σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή έχουν ξεκινήσει, ξεκινήσαμε με τις γυναίκες DJs και διεύρυνε η φάση, Τώρα νομίζω πρέπει να μπουν και στο κομμάτι της παραγωγής της μουσικής πάρα πολύ. Και στις συνεργασίες της γυναικείας που δεν βλέπουμε επίσης πάρα πολύ. Η διαφορά τους είναι το καλλιτεχνικό άγχος, νομίζω. Τι θέλω να πω, σίγουρα και ένας mainstream καλλιτέχνης έχει πολύ άγχος για τη δουλειά του και για την εικόνα του και για τα πάντα. Απλώς όταν είσαι independent και έχεις αυτό που λες στο μαστίγιο και θες να είσαι ακριβώς σε αυτό που έχεις οραματιστεί εσύ, δεν έχεις και τόσους ανθρώπους γύρω σου. Δηλαδή έχεις μια ομάδα πιο συγκεκριμένη, η οποία σε στηρίζει φυσικά και πάντα και στις επιτυχίες και στις αποτυχίες είναι κομμάτι τους και εκείνων. Αλλά σίγουρα ένας mainstream καλλιτέχνης δεν έχει τόσο καλλιτεχνικό στρες από την άποψη ότι είναι 5 πράγματα τα οποία τα ακολουθεί, ακούει tips, ακούει συμβουλές, πάμε εκεί να κάνουμε αυτό, είναι, ακολουθεί μια πιο πεπατημένη φάση. Οπότε νομίζω ότι αυτό που κερδίζουμε εμείς είναι το στρες περισσότερο, αλλά in the end of the day, εντάξει, είναι και η ευχαρίστηση του ότι αν τα καταφέρεις, λες, τα κατάφερα. Και τα κατάφερα με τα δικά μου πόδια, full, και τα κατάφερα με το δικό μου όραμα, full, με τη δική μου ματιά, με τη δική μου ομάδα, με αυτούς που επέλεξα εγώ να είναι δίπλα μου, day by day, και εντάξει, είναι ευχάριστο αυτό. So can you love me? Oh,